Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος θάνος ηλιώσον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος θάνος ηλιώσον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος θάνος ηλιώσον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι, και νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων αμήν. Παναγία Τριάς ηλιώσον ημάς και ηλιάς αμαρτίας ημώντας προσεχώρησον ως ονομίας μην. Άγιε επίσκεψη και εις τας ασθενείας ημών εν του ονόματός σου, Kyrieleison. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι, και νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου. Ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθέτω το θέλημά σου, στον ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσει ημίν σήμερα, και άφησε ημίν τα οφειλήματα ημών, ως και ημίς αφήνε με τις οφειλέτες ημών, και μη εις ενέγγις ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από του πολιού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Με το πνευμάτων δικαίων και τελειωμένων, τας ψυχάς των δούλων σου σώτερα ανάπαυσον, φυλάσσον να φτάσεις στην μακαρία ζωή την παρασύ φιλάνθρωπε, εις την καταπαυσή σου Κύριε, όπου πάντες οι Αγίοι σου αναπαύονται, ανάπαυσον και τας ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύμα της Υιός Θεός σου μόνο καταβάσεις άδει, και τας οδυναυλίσας των πεπεντημένων αυτών, και τας ψυχάς των δούλων σου σώτερα ανάπαυσον, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Ημώνη αμήν και άφραντος παρθένος, εις Θεόν αυτάτος ήσασα. Πρέσβευε πεστολεηθήνε και συγχωρηθήνε τας ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιός του μεδοσου πάκουσον και ελέησον, ετιδόμεθα υπέρ μακαρίας μνήμης και αιωνίου αναπαύσεως, των ψυχών των κεκοιμημένων δούλων του Θεού, των θυμάτων του δυστυχήματος, των τεμπών και πάντων των αδίκων θανάτων τελειωθέντων εις τα τέμπη, και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτής, πάμπρη μέρημα εκούσιον και ακούσιον, όπως Κύριος ο Θεός τάξει τας ψυχάς αυτών εν θα ειδεί και αναπαύονται, τα ελέη του Θεού, τη βασιλεία των ουρανών και άφεση των αυτών αμαρτιών, παρά Χριστό του αθανάτου βασιλεί και Θεού μόνοι της όμεθα, και Κυρίου δεηθόμεν Kyrieleison. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης σαρκός, το θάνατον καταπατήσας, το δε διάβολον καταργήσας, και η ζωή του κόσμου σου δωρησάμενος αυτός, Κύριε, ανάπαυσον τας ψυχάς των κεκοιμμένων δούλων σου, των θυμάτων του δυστυχήματος των τεμπών και πάντων των αδίκων θανάτου τελειωθέντων, εν τα τέμπη, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως, εν θα πέδρο διν λύπη και στεναγμός. Παναμάρτημα το παραυτόν πραχθέν, εν λόγω, η έργο, η διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεοσυγχώρησον, ότι και έστι άνθρωπος σου ζήσει τι του χαμαρτήσει. Σιγά μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις. Η δικαιοσύνη σου, δικαιοσύνη στον αιώνα και ο λόγος σου αλήθεια του Κυρίου δεηθόμεν, ότι εσύ ανάστασης, η ζωή και η μακαρία ανάπαυσης των κεκοιμημένων δούλων σου, των θυμάτων του δυστυχήματος των τεμών και πάντων των αδίκων θανάτων τελειωθέντων εν ατέμπη, Χριστέ ο Θεός ημών και στη δόξα να αναπέμπουμε. Συν το ανάρχο σου Πατρί και του Παναγίου και Αδόκησοποιός σου Πνεύμα την νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων αμήν. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός η ελπίσιμον δόξα σοι. Το και νεκρών και ζώντων εξουσιών έχονος αθάνατος βασιλεύς και αναστάσει εκ νεκρών. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών της πρεσβείας Παναγράντου και Παναμώ Μαγίστου του Μητρός και καλουμένης φιλιωτήσης, των Αγίων Δόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και Ενδόξων Προπατώρων Αβραάμ, Ισάκ και Ιακώβ, του Αγίου και Δικαίου Τραϊμέρου Φίλου του Χριστού Λαζάρου, και πάντων των Αγίων, τας ψυχάς των εξημών μεταστάντων δούλων αυτού, των θυμάτων του δυστυχήματος των τεμπών και πάντων των αδίκων θανάτων τελειωθέντων εν τα τέμπη, εν σκηνές δικαίων τάξη, εν κόλπης Αβραάμ αναπαύσει και με τα Αγίων και δικαίων συναριθμίσει, ημάς δε λύσει και σώσει ο αθώος φιλάνθρωπος και λίμων Θεός. Αιωνία ημών μνήμη εξομακάριστη και ύμνηστη, αδελφοί ημών, αιωνία ημών μνήμη εξομακάριστη και ύμνηστη, αδελφοί ημών, αιωνία ημών μνήμη εξομακάριστη και ύμνηστη, αδελφοί ημών, αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν.